Τα νησιά του Νοτίου Αιγαίου είναι μοναδικοί καλοκαιρινοί προορισμοί, όμως για χιλιάδες ανθρώπους αποτελούν τον τόπο ζωής τους. Γι' αυτό η ανάπτυξη εδώ κρίνεται στην πράξη, στην ασφαλή μετακίνηση, στην πρόσβαση και σε μια πιο βιώσιμη καθημερινότητα. Με συνολικούς πόρους 211,5 εκατομμυρίων ευρώ με συγχρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, το πρόγραμμα Νότιο Αιγαίο 2021-2027 επενδύει σε παρεμβάσεις που θωρακίζουν βασικές υποδομές και ενισχύουν την ανθεκτικότητα των νησιών. Ενεργειακές αναβαθμίσεις σε σχολεία, σε κτίρια του Πανεπιστημίου και σε δημόσιες εγκαταστάσεις περιορίζουν το ενεργειακό αποτύπωμα. Έργα ίδρευσης, αποχέτευσης και αφαλάτωσης δίνουν λύσεις σε κρίσιμες ανάγκες νερού και διαχείρισης πόρων. Παρεμβάσεις οδικής ασφάλειας βελτιώνουν την πρόσβαση, ενώ η ψηφιακή ανάδειξη του πολιτιστικού αποθέματος ενισχύει την ταυτότητα και την εξωστρέφεια των νησιών. Αξιοποιώντας τους πόρους του προγράμματος, χτίζουμε ένα Νότιο Αιγαίο ασφαλέστερο, βιώσιμο και ανθεκτικό, με σχέδιο για το αύριο και επίκεντρο την ποιότητα της νησιωτικής ζωής. Το δικό μας αύριο, σήμερα. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.